Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε μια συνταγή τέλεια. Θα φτιάξουμε τον παραδοσιακό μπελντέ της γιαγιάς. 100% γεύση και ποιότητα. Είναι μια συνταγή που αξίζει το κόπο να την φτιάξετε. Μια συνταγή που πρέπει όλοι να τη δοκιμάσετε. Φτιάχνετε ένα προϊόν στο σπίτι σας τέλειο. Είναι εξαιρετικός σε γεύση αλλά και σε ποιότητα. Αξίζει το κόπο να φτιάξετε ένα τέτοιο μπελντέ για την οικογένειά σας. Οι καλύτερες ντομάτες είναι κομμοντόριο για το μπελντέ μας, γιατί έχουν περισσότερη σάρκα και λιγότερο νερό. Όπως βλέπετε σε εμάς εδώ, οι ντομάτες μας είναι 100% βιολογικές. Θα κάνουμε έναν αγνό και τέλειο μπελντέ. Τις πλένουμε πάρα πολύ καλά και αρχίζουμε να τις καθαρίζουμε και να τις κόβουμε σε φετάκια. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε 2 με 3 χούφτες χοντρό αλάτι. Αυτό το κάνουμε για να αποβάλει η ντομάτα το περιττό νερό που έχει. Συνεχίζουμε με άλλες ντομάτες από πάνω, κομμένες σε φετάκια. Αφού κόψαμε μια καλή στρώση ντομάτας, θα ρίξουμε άλλες 2 χούφτες χοντρό αλάτι. Μη σας φοβίζει το αλάτι, θα φύγει με το νερό της ντομάτας. Όμως μην το παρακάνετε, γιατί στο τέλος θα σας βγει πάρα πολύ αρμυρό. Θα κάνετε ό,τι ακριβώς σας δείχνω και θα έχετε 100% σίγουρη επιτυχία στο μπελντέ σας. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε μέχρι να γεμίσει το τελάρο μας. Ντομάτα, αλάτι, ντομάτα, αλάτι. Όταν λέμε μια καλή στρώση ντομάτας, εννοούμε αυτή την ποσότητα. Δηλαδή, τόσο. Είναι γύρω στα 10 εκατοστά. Απλώνουμε και ρίχνουμε 2 χούφτες γεμάτες με αλάτι. Και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Το τελάρο μας το γεμίσαμε μέχρι πάνω, βλέπετε. Θα ρίξουμε μια καλή στρώση από αλάτι και μετά θα το σκεπάσουμε. Σε περίπτωση που έχουμε κι άλλη ντομάτα, συνεχίζουμε αύριο σε άλλο τελάρο. Θα συνεχίσουμε και θα δείτε τη διαδικασία που θα κάνουμε. Ρίχνουμε κι άλλο αλάτι. Φροντίστε το αλάτι σας να το βάζετε και στις γωνίες, όχι μόνο στο κέντρο. Εάν δεν πάει αλάτι, μέχρι αύριο η ντομάτα σας θα σας έχει χαλάσει. Εκεί, όχι άλλο. Σκεπάζουμε και αφήνουμε να στραγγίσει καλά. Την επόμενη μέρα κοιτάξτε πόσο πολύ έχει πέσει ο όγκος του. Θυμάστε που ήταν μέχρι πάνω. Σήμερα έχει πέσει πάρα πολύ. Κοιτάξτε. Ακόμα στάζει. Δεν τα βάλαμε μέσα στο ψυγείο, τα αφήσαμε έξω. Δεν παθαίνουν τίποτα με τόσο αλάτι που ρίξαμε. Στη συνέχεια χρειαζόμαστε ένα καλό μίξερ και έναν αποχυμωτή. Ο παλιός ο τρόπος της γιαγιάς είναι βάζουμε όλη αυτή την ντομάτα μέσα σε μία λεκάνη και κάνουμε αυτή την κίνηση, ώστε να τα λιώσουμε. Με την κίνηση αυτή που κάνουμε προσπαθούμε να λιώσουμε την ντομάτα. Σήμερα εμείς με τόσα εργαλεία που έχουμε τα κάνουμε πολύ πιο απλά και πολύ πιο εύκολα. Βάζουμε μέσα στο μίξερ μας ντομάτα. Μέχρι αυτό το επίπεδο και θα τη ρίξουμε μέσα σε μια λεκάνη.
Έτσι θα κάνουμε όλη την ντομάτα μας. Χτυπάμε στο μίξερ και ρίχνουμε μέσα στη λεκάνη. Χτυπάμε, ρίχνουμε μέσα στη λεκάνη. Επειδή η ντομάτα μας είναι πάρα πολύ πηχτή, θα προσθέσουμε μέσα σε αυτό το υλικό 1 κιλό νερό και θα ανακατέψουμε να πάει παντού. Με αυτόν τον τρόπο θα γίνει πολύ πιο ρευστή. Ήρθε η ώρα για να το περάσουμε από τον αποχυμωτή μας. Έτσι θα κάνουμε όλη την ντομάτα μας μέχρι να τελειώσει και να περάσουμε στο επόμενο επίπεδο. Αυτό που βγήκε από την πίσω μεριά, τα χοντρά μέρη της ντομάτας, τα φλούδια, ο σπόρος, δεν τα πετάμε. Αυτή εδώ είναι η καθαρή ντομάτα. Έχουμε πάρει μια μαξιλαροθήκη που δεν τη χρησιμοποιούμε και την έχουμε δέσει πάνω στο δέντρο μας. Την ντομάτα που σας είπα να μην την πετάξετε και να τη βάλετε μέσα σε μία λεκάνη, θα την ξανακόψουμε μέσα στο μίξερ. Με αυτόν τον τρόπο βγαίνει όλος ο μπελντές. Αφού την κόψαμε για δεύτερη φορά την ντομάτα από το μίξερ μας, θα την ξαναπεράσουμε ξανά για δεύτερη φορά από τον αποχυμωτή μας. Θα προσθέσουμε 1 κιλό νερό. Εμείς το υπολογίζουμε ως εξής: 1 τελάρο γεμάτο με ντομάτες και υπολογίζουμε το νερό μας. Σε περίπτωση που βάλουμε παραπάνω νερό, δεν έγινε κάτι, απλά θα είναι πιο ρευστό. Και τώρα θα το περάσουμε για δεύτερη φορά από τον αποχυμωτή μας. Αυτή είναι η καθαρή 100% σάλτσα που θα γίνει μπελντές. Αυτό είναι το τελευταίο στάδιο. Αφού περάσουμε το υλικό μας από τον αποχυμωτή, αυτό που βγαίνει από την πίσω τη μεριά, τα χοντράδια που λέμε, οι σπόροι, η φλούδα, τα περνάμε μέσα από σουρωτήρι. Εδώ βγαίνει η περισσότερη και η πιο πηχτή ντομάτα. Φροντίστε το σουρωτήρι σας να έχει μικρές τρύπες. Βλέπετε πως είναι αυτό? Κοιτάξτε πως κάνουμε τα χέρια μας. Προσπαθούμε να αφαιρέσουμε όλο το υλικό πάνω από τα φλούδια μας. Αυτά είναι τα φλούδια μας που βλέπετε εδώ. Βλέπετε? Αυτό θα το πετάξουμε. Δεν το χρειαζόμαστε πια. Η καθαρή σάλτσα και ο τέλειος μπελντές έχει βγει. Και μια τελευταία φορά. Και το πετάμε. Έτσι θα συνεχίσουμε μέχρι να τελειώσουμε όλο το μπελντέ μας. Μπορεί να το βλέπετε λίγο δύσκολο, αλλά αξίζει το κόπο. Όταν ξέρετε ότι θα φάτε μπελντέ χωρίς φάρμακα, αγνό και ποιοτικό, αξίζει το κόπο. Η οικογένειά σας αξίζει το καλύτερο. Και για αυτούς, ναι, αξίζει να το κάνετε. Το περάσαμε από το τρυπητό μας και πετάξαμε τα χοντράδια μας. Θα το περάσουμε ακόμα μία φορά από το τρυπητό. Μπορεί να έχουν περάσει σπόροι ή χοντράδια που δεν τα χρειαζόμαστε μέσα στο μπελντέ μας.
και ανακατεύουμε γύρω γύρω για να βγει ο καθαρός μπελντές μας. Αυτό το πετάμε. Είναι 100% καθαρός μπελντές. Έχουμε 2 σακούλες γεμάτες με μπελντέ. Κοιτάξτε πως στάζει το νερό. Θα τις αφήσουμε για 24 ώρες να στραγγίσουν και αύριο θα δείτε το τι θα κάνουμε. Μετά από 24 ώρες είμαστε έτοιμοι για να ξεκρεμάσουμε και να το βάλουμε μέσα. Κοιτάξτε μέχρι που ήτανε και μέχρι που έχει φτάσει. Έχει σταματήσει πια να στάζει και είμαστε έτοιμοι. Πόσο ωραίο, αγνό και πλούσιο χρώμα έχει. Τέτοιο μπελντέ δεν θα έχετε ξαναφάει, πιστέψτε με. Θα καθαρίσουμε καλά το μέρος που το είχαμε βάλει, να μην μείνει πάνω καθόλου μπελντές. Αυτή τώρα είναι η δεύτερη σακούλα που είχαμε γεμίσει. Θα την βάλουμε και αυτήν μέσα στο ταψί. Θα απλώσουμε να πάει σε όλο το ταψί. Θέλουμε να απλωθεί το μείγμα. Και θα τη βάλουμε μέσα στο φούρνο για να φουρνιστεί. Για ποιο λόγο τη φουρνίζουμε? Ο πρώτος λόγος είναι και ο πιο σημαντικός, για να φύγουν και να εξαφανιστούν όλοι οι μύκητες που μπορεί να έχει μέσα η ντομάτα μας. Και ο δεύτερος λόγος, που είναι λιγότερο σημαντικός, είναι ότι μπορεί να έχει λίγο νερό μέσα, κάποια σταγονίδια, όπου αυτό μπορεί ίσως και να μας χαλάσει το μπελντέ μας. Εμείς θέλουμε ο μπελντές μας να μας κρατήσει πάρα πολύ, τουλάχιστον 1 με 1,5 χρόνο. Με αυτόν τον τρόπο, ναι, θα μας κρατήσει. Θα φουρνίσουμε για 1 ώρα στους 250 βαθμούς Κελσίου. Προσέχουμε όμως να μην μας καεί. Ανακατεύουμε συνεχώς. Δεν το βάζουμε στο φούρνο και σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Θα τον βάλουμε στο φούρνο το μπελντέ μας και θα ανακατεύουμε συχνά. Το κάτω μέρος να έρχεται πάνω και το πάνω να πηγαίνει κάτω. Αυτό θα το κάνουμε τουλάχιστον πάνω κάτω για 1 ώρα. Μην αφήσετε το μπελντέ σας να αλλάξει χρώμα, αυτό σημαίνει ότι έχει καεί. Φυσικά αυτό παίζει ρόλο και στο φούρνο. Εάν γνωρίζετε ότι ο φούρνος σας είναι πάρα πολύ δυνατός, τότε θα το κατεβάσετε στους 200. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Κυρίως φροντίζουμε να παίρνουμε το υλικό από τις γωνίες. Κοιτάξτε πόσο καλά ανακατεύουμε. Έχει μια μυρωδιά που βγαίνει από το φούρνο. Είναι τέλεια. Μόνο εάν τη φτιάξετε θα καταλάβετε το τι εννοώ. Ντομάτα καταπληκτική. Γεύση εννοείται τέλεια. Βγάλαμε την ντομάτα μας από το φούρνο. Εάν θέλουμε μπορούμε να δοκιμάσουμε λίγο μπελντέ για να δούμε εάν είναι αρμυρός ή όχι. Εγώ τον έχω δοκιμάσει και είδα ότι δεν είναι καθόλου αρμυρός. Για συντήρηση θα προσθέσουμε 1 ποτήρι του νερού ελαιόλαδο μέσα και 1 μεγάλη χούφτα χοντρό αλάτι. Αυτό θα το ανακατέψουμε να πάει παντού. Θα τη βάλουμε απευθείας σε ένα καθαρό βάζο. Εγώ δεν αποστηρώνω τα βάζα μου. Όπως είναι καυτή η ντομάτα μου, την βάζω μέσα.
Το αλάτι θα λιώσει και θα πάει παντού. Κοιτάξτε πώς θα κάνουμε. Το πατάμε προς τα μέσα, να μην αφήσουμε καμία φουσκαλίτσα και κανένα κενό. Είναι τόσο πολύ βελούδινος και αφράτος που δεν λέγεται αυτός ο μπελντές. Προσπαθήστε να μην έχει καθόλου κενά. Αλλά και να έχει δεν σημαίνει ότι χαλάει, δεν παθαίνει κάτι. Με ένα χαρτάκι θα σκουπίσουμε γύρω γύρω. Θα κατεβάσουμε ό,τι βλέπουμε στα τυχώματα. Και θα προσθέσουμε από πάνω άφθονο ελαιόλαδο. Κλείνουμε το καπάκι μας και είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά και θα το βάλουμε στο ψυγείο για να συντηρηθεί για τουλάχιστον 1,5 χρόνο. Μετά από 2-3 μέρες ίσως χρειαστεί να βάλουμε από πάνω λίγο ελαιόλαδο. Δεν είναι τίποτα, απλά προσθέστε, γιατί ο μπελντές έχει την ιδιότητα και ρουφάει το ελαιόλαδο προς τα κάτω. Όταν ανοίγουμε το μπελντέ μας και παίρνουμε το περιεχόμενο που θέλουμε, θα προσέχουμε πάντα να έχουμε από πάνω ελαιόλαδο. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι παίρνουμε το περιεχόμενο που θέλουμε σε ένα βάζο και χρησιμοποιούμε μια μικρή ποσότητα. Προσπαθήστε όσο το δυνατόν γίνεται να μην βάζετε χέρια, γιατί το χέρι έχει την ιδιότητα και μεταφέρει μικρόβια και μύκητες, οπότε ο μπελντές σας θα χαλάσει. Μεταφέρουμε το μπελντέ μας με ένα καθαρό κουτάλι. Σε περίπτωση που μεταφέρετε το μπελντέ σας σε άλλο βάζο και δεν το έχετε αποστηρώσει, θα βάλετε από πάνω ελαιόλαδο και λίγο αλάτι. Εάν αρχίζει γύρω πάνω από το ελαιόλαδο να μουχλιάζει, δεν θα το πετάξετε, το βάζο, θα το καθαρίσετε πάρα πολύ καλά και θα χρησιμοποιήσετε την καθαρή ντομάτα που θα βρίσκεται από κάτω. Μη φοβάστε, δεν παθαίνετε κάτι. Ο μπελντές έχει την ιδιότητα και μέσα στο ψυγείο γεννάει αυτόν το μύκητα, αυτό το λευκό χνούδι που βλέπετε. Δεν είναι τίποτα, μην το φοβάστε. Αυτό τον μπελντέ πρέπει να τον φτιάξετε όλοι, για τέλεια και λαχταριστά, αλλά και πάρα πολύ νόστιμα κοκκινιστά. Για ένα καταπληκτικό πρωινό πάνω σε χωριάτικο ψωμί. Μια ντομάτα που τρώγεται με το κουτάλι, εκείνη τη στιγμή, αμέσως, γιατί είναι ο παραδοσιακός 100% μπελντές της γιαγιάς. Μπορείτε να φτιάξετε ένα τέλειο πρωινό, μια φέτα ψωμί, λίγο μπελντέ, λίγη ρίγανη, αγνό παρθένο ελαιόλαδο και είστε έτοιμοι. Παίρνετε τόσες βιταμίνες που δεν λέγεται. Καλή σας όρεξη και καλή σας επιτυχία. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη που μου δίνετε. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας.